Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, καλό σας απόγευμα. Ακριβώς 20 μέρες πριν από την αναμέτρησή τους στον τελικό του κυπέλου, Παναθηναϊκός και ΑΕΚ παίζουν σήμερα στο στάδιο Σπύρος Λουίς στα πλαίσια της 25ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος, που βέβαια συνεχίζεται αύριο με τους υπόλοιπους αγώνες. Ένας μάλιστα από αυτούς, το Κυριακή από το Καραϊσκάκι στις 8 το βράδυ, θα σας τον προσφέρει σε ζωντανή κάλυψη το Filmnet. Ο σημερινός αγώνας λοιπόν που σας προσφέρει, παραλαμβάνω, το Filmnet, μπορεί να αποτελέσει μια διαφορεύεται, θα λέγαμε, προς την κατάκτηση του τίτλου, εκτός αν συμβούν τα πάνω κάτω, τα πρόβλητα που υπάρχουν, γίνονται στο σύγχρονο τουλάχιστον ποδόσφαιρο. Και από την πλευρά της βέβαια η ΑΕΚ έχει εξασφαλίσει τη συμμετοχή της στο κύπελο κυπελούχων, δηλαδή έχει εξασφαλίσει μια συμμετοχή στην Ευρώπη. Οι δύο ομάδες που πρωταγωνίστησαν τα τελευταία χρόνια στα γήπεδά μας. Η ΑΕΚ πρωταθλήτρια 92, 93, 94, το πενθυμίζουμε. Παναθηναϊκός κυπελούχος 92, 93 και 94, παράλληλα ήταν και δεύτερος. Ενώ αντίθετα η ΑΕΚ έχει 13 νίκες, 2 ισοπαλίες, 2 ήττες και εκτός έδρας, μακριά από τη Νέα Φιλαδέλφια, έχει μια ήττα από το Λεβαδιακό με 2-1. Τέρματα 41-21. Οι συνθέσεις είναι αυτοί που όλοι περίμεναν. Υπήρχε ένα πρόβλημα μεταξύ αν θα παίξει ο Ζουνίδης ή ο Χριστοδούλου ή ο Κολτσιδάκης. Τελικά ο Ρότσα έχει τον Κολτσιδάκη στον πάγκο και έχει Αποστολάκη, Βάντσικ βέβαια κατά το δοκάρια. Αποστολάκης, ο Ζουνίδης, όπως βλέπετε, Χριστοδούλου, Καλιτζάκης, Καπουράνης, Μπορέλη, Γεωργιάδης, της ΑΕΚ, Ατματζίδης με το 2 Κοπιτσής, 3 Σταματής. Για τα νούμερα δεν παίζουν ρόλο το μοντέρνο ποδόσφαιρο. Το 4 με τον Καλιτζιδάκη, κλασικό στόπερ. Χριστοδούλου και Μάρκος με τον Μπορέλη στη μεσαία γραμμή. Ο διατρεχή του αγώνα τον Βαζέχα. Και γίνεται η πρώτη επίθεση και επεμβαίνει ο Μανολάς κάπως άτσαλα, θα λέγαμε, και στο ξεκίνημα του αγώνα έχουμε το κόρνερ. Φάση, εδώ το βλέπετε, το κόρνερ. Διώχνει ο Τσάρτας που είχε γυρίσει, επιστροφή της μπάλας από τον Αποστολάκη και βαθιά παλιά, ένα χέρι κάπου έγινε εκεί πέρα. Και τελικά μπλόκαρε ο Ατμαζίδης ένα σούτ που έκανε ο Γεωργιάδης, ένα λίγο περίεργος, προοδευτεί όμως. Τσάρτας, ωραία παλιά για τον Κωστένογλου. Διώχνει λίγο άσχημα, θα λέγαμε, ο Βάντσικ στο Σαραβάκος. Κοφτή παλιά του Σαραβάκου για τον Κωστένογλου, αλλά δεν είναι τόσο καλή η προσπάθεια του πρώην Τσάνκη. Ευκαιρία για την αντεπίθεση από πλευράς Παναθηναϊκού με Γεωργιάδη, γίνεται φάουλ. Ραλαμπτή. Ωραία παλιά για τον Τζάρτα που σταματεί. Κόψιμο ωραίο για τον Κωστή. Επέμβαση του Βάντσικ και του λέει κόρνερ ο Δίδης. Παρακαλώ να ξαναδούμε τη φάση. Ο Κωστής μαρκάρε, ο Τσάρτας μαρκάρε του Ξοδούλου. Δίνει για τον Κωστή. Έρχεται από πίσω ο Καπουράνης μαζί με τον Βάντσικ. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τίποτα. Είναι κόρνερ, είναι το κόρνερ της ΑΕΚ. Έγινε επέμβαση του Καπουράνη πάνω στον Κωστή την ώρα που έκανε την έξοδο Βάντσικ. Κόρνερ που χτυπήθηκε, απομακρύθηκε. Δυστυχώς άρχισαν τα θλιβερά γεγονότα. Σημαδεύουν πολλούς αγώνες εδώ. Μπορέλη, ο Δόνης. Μπαλιά δεν είναι κακή, είναι έξυπνη μπαλιά, γιατί πετάχτηκε ο συνήθως που είναι εκρηκτικός έτσι με τον Γεωργιάδη αυτό το κόρνερ. Ψηλοί προωθούνται. Μπάλα έρχεται στο Καπουράνη, κάνει ένα σούτι και είναι το 1-0 από τον Γιώργο τον Καπουράνη στο 12ο λεπτό. Είδα την μπάλα που μακρύθηκε, αλλά θα λέγαμε ότι έγινε απομάκρυνση από πλευράς Παναθηναϊκού. Αλλά ξαναδούμε άλλο στο replay. Το γεγονός είναι στο 10ο λεπτό με τον γκολ του Καπουράνη, ξανά βλέπετε ένα πολύ ωραίο σούτ στη κλειστή, θα λέγαμε, γωνιά του Ατματζίδη, ο οποίος έπεσε, αλλά λίγο ίσως καθυστερημένα, ίσως να μην περίμενε. Κοιτάξτε πως έρχεται έξω από την περιοχή και πιάνει αμέσως το βολέ στην κλειστή γωνιά. Ίσως να καλυπτόταν ο Ατματζίδης από μερικούς συμπαίκτες και να μην είδε την τροχιά της μπάλας. Όχι, τελικά είναι μέσα στην περιοχή. 1,5 μέτρο μέσα στην περιοχή.
Το 10ο λεπτό Παναθηναϊκός με τον γκολ του Καπουράνη προηγείται 1-0. Ίσως αυτό να ανάψει το παιχνίδι, να δώσει μια άλλη ομορφιά, γιατί είχαμε λίγο έτσι νοθρό θα λέγαμε. Ένα Οδόνη σε μια αντεπίθεση, ένα σούτ, διώχνει ο Ατματζίδης και γίνει το 2-0 από λάθος του Βλάχου. Πανικοβλήθηκε ο Βλάχος, βλέποντας το Βαζέχα να έρχεται κοντά στη φάση για να πιάσει την μπάλα, ενδεχομένως από την άσχημη απόκρουση του Ατματζίδη. 12ο λεπτό και ο Παναθηναϊκός με το αυτογκόλ του Βλάχου κάνει το 2-0. Κοιτάξτε η φάση. Ο Δόνης κάνει το σουτ. Ο Ατματζίδης διώχνει την μπάλα μπροστά, λάθος. Έρχεται ο Βαζέγα, αισθάνεται τον κίνδυνο. Ο Βλάχος θέλει να διώξει, και αντί να διώξει την μπάλα κόρνερ, που αυτή ήταν βέβαια η πρόθεσή του, τη στέλνει στα δίχτυα της ΑΕΚ και γίνεται το 2-0 μέσα σε 1,5 λεπτό. Είναι μια πρώτη εξέλιξη θα λέγαμε το παιχνίδι, γιατί δεν φαινόταν ο Παναθηναϊκός. Με φάλτσο η μπάλα έδιωξε ο Σταματησίκη. Ξανά ο Γεωργιάδης. Βγαίνει ο Ατματζίδης, κάνει την μπάλα, την διώχνει τελικά ο Κασάπης. Σαραβάκος το φάουλ, απομακρύνθηκε η μπάλα από τον Γεωργιάδη. Η ΑΕΚ επιμένει με τον Τζάρτα, παλιά ωραία για τον Σαραβάκο μες στην περιοχή, σε καλή θέση ο Σαραβάκος. Λίγο διαγώνια ήταν. Ο Σαραβάκος εδώ θα μπορούσε να κάνει το 2-1. Το offside. Το τεχνικό, αλλά δεν έπιασε βέβαια και δεν ήταν καθόλου offside ο Σαραβάκος. Όταν πήρε την παλιά και κοιτάξτε ακόμα καλυπτόταν και από τον Ζωνίδη. Ήταν πολύ πλάγια θέση ο Γεωργιάδης με τον Μπορέλη. Την παλιά για τον Ατματζίδη που βγαίνει. Εκεί δεν υπάρχει συνεννόηση. Καθόλου μάλιστα. Θα αλλάξει το πλανεύθυνο διαιτητής. Ο Βαζέχα κοφτεί παλιά. Μέσα στην περιοχή ο Καπουράνης και αστοχή. Ήταν ευκαιρία καλή. Καμία αλλαγή στο σκηνικό. Προσπάθειες. Ο Κασάπης δραστήριος, ωραία παλιά του Κασάπη, για τον Κασάπη και βγήκε ο Βάνης και σώζει. Μια γρήγορη αλλαγή που έγινε μεταξύ Τσάρτα και Κασάπη. Κασάπης που βγαίνει συχνά και είναι και επικίνδυνος. Θέλει να μπει από μπροστά, Μπορέλη αμέσως για τον Γεωργιάδη. Τον κλείνει ο Μανολάς, η σέντρα που γίνεται, η κεφαλιά, απόκρουση του Ατμαζίδη στην κεφαλιά του Δόνη. Μια ωραία φάση, κοιτάξτε και την εκφράσει στον πάγκο της ΑΕΚ. Λίγη επέμβαση με το ένα χέρι, παραλίγο να μπει μέσα η μπάλα, έχει κεφάλι. Δυσκολεύονται να επιβάλλουν τον κανονισμό οι διαιτητές. Τσάρτας λοιπόν στο φάουλ. Ωραίο σου. Φαινόταν ότι πήγαινε για άουτο. Χτύπησε απάνω στη συμβολή των δύο δοκαριών. Κοιτάξτε ξανά. Εδώ, ναι. Περιοχή του Παναθηναϊκού. Βγήκε ξανά ο Αποστολάκης και ο γρήγορα από το Σαραβάκο. Και κόβουν ξανά οι Παναθηναϊκοί που γυρίζουν πίσω. Είναι Μάρκος, Χριστοδούλου, Γεωργιάς, κάνει πάρα πολύ δουλειά. Είναι ωραία παλιά. Πολύ ωραία παλιά για τον Βαζέκα. Το σου του Βαζέκα σε πλήρη κίνηση. Ωραία προσπάθεια, δεν έχει σημασία εάν τέτοιες προσπάθειες γενικά από τους φιλάθλους και όχι από τους οπαδούς. Πρέπει να χειροκροτούν. Ήταν αμέσως, είδα, σε πλήρη κίνηση το σουτ. Πολύ δυνατό σουτ. Ο Βαζέχα, όπως λέγαμε εδώ και πολύ καιρό, δεν βλέπει δίχτυα παρά μόνο όταν πλευρά ΣΑΚ. Ωραία παλιά για τον Τσάρτα. Πάσα του Τσάρτα και κόρνερ ο Βάντζικ στην προσπάθεια να... Τσάρτας, καλό, πολύ καλό και καλή και απόκριση του Βάντζικ που δεν ευθυδιάστηκε. Ωραία φάση. Ένα λεπτό πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Πιάκο σοφαρίζει τα κόρνερ. Να παίξει λίγο πιο μπροστά, να μην είναι απομονωμένος όπως συνήθως. Εκεί ο Καπουράνης και δίνει για τον Βαζέχα. Και βγαίνει μπροστά ο Βαζέχα και ακολουθείται και από τον Μπορέλη. Και... λάθος και ο Καπουράνης σε καλή θέση. Και η μπάλα νομίζω ότι έχει μια ανατροπή εδώ πέρα. Του Καπουράνη. Κοιτάξτε, γίνεται η παλιά. Βέβαια έχει φύγει η μπάλα, αλλά είναι μες στην περιοχή κλασική περίπτωση ανατροπής. Το λάθος που γίνεται εκεί πέρα, γίνεται πάσα πάνω στο Καπουράνη. Ποιος αποφεύγει εκεί το Μανολά, έρχεται και τον κόβει αντικανονικά ο Βλάχος. Εδώ ο διαιτητής δεν θέλησε, δεν ξέρω, δεν είδε, δεν πρόσθεσε. Η παλιά του Γεωργιάδη, σέντρα είναι, εκεί που είναι ο Καπουράνης. Η παλιά που έγινε ήταν καλή από πλευράς Χριστοδούλου. Στο φάουλ λοιπόν. Καλό σου.
Καλό σουτ και ο Βάντσικ με το ένα χέρι το αριστερό κόρνερ. Ο Μάρκος τελικά το σουτ και κόρνερ. Ο διαιτητής συνάντησε ο κ. Παχίτζιος, φώναξε τον παρατηρητή, τον κύριο Γενεράλη, και είπε αυτό ακριβώς που είπατε και εσείς, ότι σε περίπτωση. Περάσει με το 1-2 ο Κωστένογλου με τον Κασάπη. Μπήκε ο Κωστένογλου ωραία με στην προσπάθεια. Βγήκε ο Βάντσικ έγκαιρα. Έγκαιρα βγήκε ο Βάντσικ. Του Μάρκου από τα δεξιά ξέφυγε. Γυρίζει η άμυνα της ΑΕΚ. Γίνεται η σέντρα. Ο Βαζέκα μπαίνει μέσα στη χάση. Μπερδεύονται, διώχνει τελικά ο Ατματζίδης. Αλληγόρησε κάπως εκεί το κέντρο της άμυνας. Βλάχος, Κωστένογλου. Μάρκος κάνει πολύ καλή δουλειά σήμερα. Και εκεί ο Μανολάς, να ο Αγκορογιάννης με το Άγιος. Εκεί ο Μανολάς πήγε πάνω στο δόνι, όχι και πολύ ορθόδοξα θα λέγαμε. Ο Δόρσης στο έδαφος και έχουμε τη δεύτερη κίτρινη, συνεπώς κόκκινη κάρτα στο Στέλιο το Μανολά. Χάνει ΑΕΚ 2-0, χάνει και το Μανολά στο 63. Πάλι που κρυβήθηκε γρήγορα, Γεωργιάδης, η σέντρα και η ευκαιρία για το 3-0. Και ωραία προσπάθεια του Καπουράνη. Το Καπουράνης που βγήκε πολλές φορές μπροστά και άνοιξε και το δρόμο προς το μαλλιά λίγο δυνατή από τα περισσότερα. Χριστοδούλου, Καπουράνης. Α, και ο Αποστολάκης που θυμάται τα παλιά και βγαίνει μπροστά. Ωραία παλιά. Χριστοδούλου γυρίζει και το 3-0 από το Βαζά. Γρήγορη ενέργεια. Η άμυνα της ΑΕΚ δεν μπορούσε να αντιδράσει. Και ο Βαζέχα στο 85 κάνει το 3-0. Να ξαναδούμε τη φάση. Ξεκινάμε τον Αποστολάκη. Πετάει ο Χριστοδούλου στο Γεωργιάδη, ο οποίος τη γυρίζει και αμέσως στο πλασέ του Βαζέγα, τον οποίο είχε ξεχάσει εκεί το κέντρο της άμυνας της ΑΕΚ. Κοιτάξτε, αμέσως και το 3-0 και σπάνε οι οπαδοί της ΑΕΚ τα καθίσματα. Και βεγγαλικά έγινε και αλλαγή, βγαίνει ο Βλάχος μετά τον γκολ, το 3-0 δηλαδή, βγαίνει ο Βλάχος και μπήκε ο Μανώλης Παδόπουλος. 4 λεπτά πριν από το τέλος, 4,5 λεπτά, 3-0 υπέρ του Παναθηναϊκού. Στον Ηλία Ξεΐνη που είναι εκεί, έχει μαζί το Χουάν Ρότσα.